Θα συνεχίσουμε με ένα χαβά, όπως τον λέμε. Οι χαβάδες για τη Λέρο σημαίνει ότι πρόκειται για τραγούδια επιτραπέζια. Είναι κάτι μεταξύ αμανέ και μπάλου, θα μπορούσε να πει κάποιος, και όπου ο κάθε οργανοπαίκτης έχει προφανώς το κλασικό μοτίβο αυτού του σκοπού, του κάθε σκοπού τέλος πάντων, αλλά ο κάθε οργανοπαίκτης δίνει ένα δικό του τρόπο στο παίξιμο. Από εκεί και πέρα, αυτός που κυριαρχεί είναι ο τραγουδιστής. Αυτός θα καθορίσει το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα πάνω στο συγκεκριμένο σκοπό. Όπως και στο χορό, όταν υπάρχει χορευτής, αυτός που καθορίζει το τι ζητάει από τον οργανοπαίκτη και πώς θα το παρουσιάσει. Χαβάς λοιπόν του Καντούνη. Βάρτο,